Λοιπόν, μερικές φορές βλέπουμε ότι το νερό δεν σταματάει τελείως. Και αυτό γίνεται από τα άλατα που μαζεύει ο μηχανισμός από τον καζανάκι. Οπότε τώρα θα κάνουμε τη διαδικασία πώς το αποσυναρμολογούμε, το καθαρίζουμε και το ξαναβάλουμε στη θέση του. Λοιπόν, κλείνουμε το καπάκι, μιας και δεν θα χρειαστούμε και κάτι. Και τώρα πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ. Αυτό νομίζω το ξεβιδώνουμε έτσι. Για κράτα λίγο εδώ πέρα. Όχι. Ναι, αλλά δεν βλέπουμε γυρνάει. Οριζόντια είναι το βίντεο. Τελικά. Άστο. Ας κλείσω από εδώ λίγο το διακόπτη. Του κλείνω, γιατί δεν θα χρειαστώ νερό, να το αδειάσω. Εντάξει. Κάποια στιγμή. Ορίστε. Ξεβιδώνουμε. Ωραία. Και τώρα μπορούμε να βγάλουμε αυτό το καπάκι. Το οποίο το ακουμπάμε κάπου. Λοιπόν, αυτό έχει μισό και ένα. Αν πατήσεις το μισό, βγάζει αυτό. Αν πατήσεις το ένα, κουνιέται αυτό. Οπότε εδώ ο μηχανισμός ανάλογα. Το μισό σηκώνει αυτό. Και το ένα σηκώνει και τα δύο μαζί. Εντάξει. Αλλά δεν μας απασχολεί τώρα. Τώρα, εδώ πέρα. Άναψε μόνο αυτό το φως λίγο παραπάνω. Τώρα, υπάρχουν δύο λόγοι γιατί μπορεί να τρέχει νερό. Ο ένας λόγος είναι ο μηχανισμός αυτός που σηκώνει το νερό για να τρέξει. Στο κάτω μέρος έχει ένα λάστιχο που σηκώνεται, τρέχει το νερό και μετά ξαναπατάει και το κλείνει. Αν έχει μαζέψει άλατα γύρω-γύρω, δεν πατάει τελείως καλά και τρέχει το νερό. Ο δεύτερος λόγος είναι, αυτό είναι το φλοτέρ. Αυτό ρυθμίζει πότε θα σταματήσει να γεμίζει με νερό. Εντάξει, ανεβοκατεβαίνει αυτό εδώ, πάνω κάτω. Το ακούτε που κάνει κριτς. Είναι από τα άλατα. Οπότε, αν τυχόν δεν ανέβει, όσο είναι κάτω δηλαδή, συνεχίζει, γεμίζει με νερό. Γεμίζει και λογικά, καθώς γεμίζει, θα πρέπει αυτό, επειδή επιπλέει, θα πρέπει να ανέβει πάνω, οπότε σταματάει το νερό. Αν όμως δεν ανέβει, ή αν ανέβει αλλά όχι τέρμα, τότε συνεχίζει ακόμα και γεμίζει με νερό, οπότε έρχεται στην υπερχείληση, η οποία υπερχείληση είναι εδώ σε αυτό το σημείο. Έρχεται το νερό, δηλαδή αντί να σταματήσει σε αυτή τη στάθμη εδώ πέρα, κάπου εδώ, ανεβαίνει και φτάνει εδώ και αρχίζει, χύνεται από εδώ μέσα και από εδώ πάει μέσα. Αυτό είναι επίτηδες φτιαγμένο έτσι, ώστε να μην δημιουργηθεί μεγάλη υπερχείληση και τρέχουν απ' έξω τα νερά. Λοιπόν, οπότε αυτό επειδή ακούγεται ότι ξύνει, σίγουρα θέλει καθάρισμα. Τώρα γι' αυτό θα δούμε μετά. Τώρα, από πού έρχεται το νερό? Το νερό έρχεται από αυτόν τον σωλήνα. Και από πού γεμίζει? Από εδώ. Και εδώ είναι ο διακόπτης. Αυτή η μοχλή όλη είναι ένας διακόπτης εκεί πέρα. Έρχεται το νερό έτσι και έχει μια μεμβράνη. Μόλις η μεμβράνη πάει προς τα εκεί, στρίβει, μπαίνει το νερό και στρίβει και πέφτει από εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε εμείς μπορούμε να ξεβιδώσουμε αυτό εδώ. Ίσως. Αυτό γεμάτο άλατα είναι. Το νιώθω στο χέρι μου. Εντάξει, ξεβίδωσε. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι όταν δεν έχει νερό το καζανάκι, αυτή εδώ η επιφάνεια, η φούσκα, κάποτε ήταν φούσκα, τώρα είναι λίγο διαφορετικό, πρέπει να είναι εκεί χαμηλά. Και όταν γεμίζει ανεβαίνει. Εντάξει. Και αυτό είναι σαν βίδα που ανάλογα με το πόσο το βιδώνουμε, το ξεβιδώνουμε, αλλάζει και τη θέση που θα
ρυθμιστεί η φούσκα. Λοιπόν, οπότε ξεβιδώνουμε. Τώρα, αν θυμάμαι καλά, με το απλό ξεβίδωμα δεν μπορούμε να το βγάλουμε. Θέλει λίγο αποσυναρμολόγηση. Οπότε θα σμπρώξω αυτό το grip προς τα εκεί. Γιατί αυτό εδώ το άσπρο είναι έτσι, ανοιχτό. Οπότε θα το σμπρώξω λίγο. Ωραία. Το είδατε. Από ό,τι φαίνεται αυτό εδώ, ο μόνος τρόπος για να στηριχτεί είναι εδώ σε αυτό. Λοιπόν, τώρα βγάζουμε αυτό εδώ και θα δούμε τη βαλβίδα του νερού. Λοιπόν, εδώ είναι ένα μαλακό σαν σιλικόνη κάτι που πάει και πατάει στην τρυπούλα του νερού, εδώ που βγαίνει. Εντάξει, θα το καθαρίσουμε αυτό, δεν χρειάζεται υποσυναρμολόγηση άλλο, αρκεί να μην έχει κάποιο πρόβλημα εδώ πέρα. Αυτό βλέπετε καθώς ανεβαίνει, Ναι. εδώ καθώς ανεβαίνει, σμπρώχνει εδώ πέρα αυτό το έμβολο, το άσπρο που φαίνεται στο κέντρο. Βλέπεις τη μικρή κίνηση που κάνει. Και επειδή είναι μοχλός, δημιουργεί πολύ μεγάλη δύναμη και πάει και πιέζει αυτό στην τρυπούλα και την κλείνει. Λοιπόν, αυτό θα το καθαρίσουμε. Και αν καθαρίσουμε μόνο εκείνο δεν κάνουμε τίποτα. Πρέπει να βγάλουμε και αυτό εδώ τώρα. Θέλω για να το βλέπουμε. Να και έχουμε και αυτό εδώ, ξέρετε τι είναι. Ποιο? Αυτό. Άλατα. Ναι. Ναι. Wow. Είναι άλατα. Αλάτι. Λοιπόν, και τώρα πρέπει να βγάλω αυτό εδώ τη φούσκα. Πώς θα τη βγάλω δεν ξέρω. Να βγάλω πρώτα τη βίδα αυτή μάλλον. Δεν θέλει. Δεν θυμάμαι πώς βγαίνει. Πάντα βρίσκουμε τον τρόπο. Ξεβιδώνει τώρα. Ναι, ξεβιδώνει. Πολύ. Αυτό ρυθμίζει το ύψος που θα βρίσκεται η φούσκα, οπότε μπορεί κάποιος να θέλει περισσότερο, μπορεί λιγότερο. Εντάξει. Μεγάλο και τώρα μπορώ να βγάλω εύκολα και αυτό. Δέστε, αυτό εδώ είναι άλατα. Βλέπετε. Αυτό δεν ξέρω αν θα το βγάλουμε. Μάλλον δεν θα το βγάλουμε. Αλλά είναι γεμάτο με άλατα αυτό. Ναι, πρέπει και αυτό να καθαρίσουμε. Λοιπόν, θα καθαρίσουμε εδώ πέρα. Ναι. Εντάξει. Αυτό δεν θα το βγάλουμε και μάλλον δεν βγαίνει. Πρέπει... Η γραμμή εδώ είναι πάλι άλατα, γύρω-γύρω στο... Αυτή εδώ η γραμμή. Ναι, και αυτή η γραμμή εδώ άλλα αυτή είναι, είναι αλλά αυτή δεν μας ενοχλεί. Okay. Αυτό εδώ επειδή είναι σταθερά στη θέση του, δεν ανεβοκατεβαίνει. Αυτό εδώ το κουπάκι είναι κάπου σταθερά. Η φούσκα εκείνη που ανεβοκατεβαίνει. Οπότε αυτό πρέπει να το καθαρίσουμε από την εσωτερική του πλευρά, γιατί εδώ μέσα είναι η φούσκα που ανεβοκατεβαίνει. Αλλά από έξω δεν μας ενδιαφέρει αν έχει άλατα, ούτε εδώ μας ενδιαφέρει τόσο. Okay. Εντάξει. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αυτό, ας μην το ταλαιπωρήσουμε άλλο. Λοιπόν, οπότε ας καθαρίσουμε αυτό, το οποίο θέλει λίγο προσοχή, γιατί τα άλατα βγαίνουν δύσκολα και αν το παρακάνουμε, τώρα θα μου πεις αυτό δύσκολο είναι, μερικά βγαίνουν εύκολα. Λοιπόν, η καλύτερη μέθοδος είναι ένα σφουγγαράκι κουζίνας από την πράσινη πλευρά. Με τι? Με τίποτα.
Σχεδόν εννοώ. Δεν υπάρχει κάτι που διαλύει τα άλατα. Τώρα, άμα βάζεις χημικά και τέτοια και κάτι που επιμένει και δεν βγαίνει, χρησιμοποιούμε ένα ίσιο κατσαβιδάκι. Ένα πλακέ κατσαβιδάκι, αλλά προσεκτικά να μην χαράξουμε τα τέτοια, τα πλαστικά μας. Τώρα εδώ αν το χαϊδέψεις, το νιώθεις ότι είναι γεμάτο με άλατα. Κάποια βγαίνουν. Και το πετάμε εδώ μέσα. Δεν πειράζει αυτά. Θα το καθαρίσουμε αυτό άλλη φορά. Σπάζουν, ναι. Λοιπόν, Ωραία. βάλε μια παύση λίγο όμως στο βίντεο. Ποια είναι η παύση? Οι δύο παυλίτσες. Εντάξει. Ξεκίνησες? Ναι. Λοιπόν, το τρίψαμε με ένα σφουγγαράκι σαν αυτό εδώ, με αυτό βασικά, και μετά για κάποια σημεία που δεν φεύγει χρησιμοποιήσαμε το μαχαίρι αυτή την πλευρά που δεν κόβει, για να απλά να το σμπρώξουμε να ξεκολλήσει. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε την κοφτινή μεριά, γιατί υπάρχει περίπτωση να κάνουμε χαρακές οι οποίες θα δημιουργήσουν πιο εύκολα άλατα μετά. Οπότε αποφεύγουμε να το χαράξουμε το πλαστικό. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε με αυτά, τώρα τον άξονα πάνω στον οποίο κουνιέται αυτό, το κάνουμε ένα σουγκαράκι να φύγουν και από εδώ λίγο τα άλατα. Αν και δεν μας χρειάζεται πολύ αυτό να είναι καθαρό, αλλά θα χρειαστεί αυτό εδώ αυτό θα χρειαστεί από την εσωτερική πλευρά να είναι καθαρό, οπότε πρέπει να το τρίψουμε. Τώρα εδώ, ωραία. Τώρα θέλουμε να καθαρίσουμε και τη βεντούζα εδώ, αποσυνδέσαμε αυτά εδώ, βγάλαμε κάτι ασφάλειες που είχε εδώ στο πλάι, βγαίνει αυτό όλο εδώ και αυτό εδώ τώρα για να βγει πρέπει να το πιάσουμε από χαμηλά και να βάλουμε λίγο δύναμη εκεί. Φαίνονται άσπρα όλα στην Μπράβο. κάμερα με το φακό. Τώρα καλύτερα. Τέλος πάντων, το βγάζουμε αυτό και αποκτάμε πρόσβαση εδώ πέρα που φαίνονται όλα τα άλατα. Εντάξει. Και θα καθαρίσουμε και λίγο και εκεί πέρα. Εντάξει.